Απορρίμματα. Υπάρχουν λύσεις. Τα υλικά που χρησιμοποιούμε για να κατασκευάσουμε ό,τι μας χρειάζεται τα παίρνουμε από τη φύση. Αυτός είναι ο φυσικός μας πλούτος. Εάν δεν προσέχουμε τον τρόπο που τον χρησιμοποιούμε, αυτό σιγά σιγά θα εξαντληθεί. Γι' αυτό αναζητούμε τρόπους να τον διατηρήσουμε. Ένα σημαντικό κλειδί για να διαφυλάξουμε το φυσικό πλούτο στον πλανήτη μας είναι τα απορρίμματα. Γιατί για κάθε αντικείμενο που πετάμε θα χρειαστούν επιπλέον υλικά για να κατασκευαστεί στη θέση του ένα νέο. Γι' αυτό οι άνθρωποι που ενδιαφέρονται προσπαθούν να παράγουν λιγότερα σκουπίδια με διάφορους τρόπους. Για παράδειγμα, ξαναχρησιμοποιούμε ορισμένα ή ανακυκλώνουμε άλλα. Τα σκουπίδια κρύβουν θησαυρούς, αλλά και απαντήσεις για το αύριο του πλανήτη μας. Πώς μπορούμε να το καταφέρουμε όμως αυτό? Μειώνουμε τα απορρίμματα, ανακυκλώνουμε, ξαναχρησιμοποιούμε. Ας τα δούμε πιο αναλυτικά όμως. Τι είναι η ανακύκλωση? Η ανακύκλωση είναι η λήψη χρησιμοποιημένων υλικών όπως κονσέρβες, πλαστικά, εφημερίδες, περιοδικά, απλά χαρτιά και γυάλινα μπουκάλια και η μετατροπή τους σε νέα προϊόντα που μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε ξανά. Γιατί είναι σημαντική η ανακύκλωση? Διότι αντί να φτιάχνουμε ένα εντελώς νέο αντικείμενο με νέες πρώτες ύλες, κάθε φορά που χρειαζόμαστε κάτι όπως μπουκάλια ή χαρτί, μπορούμε να τα δημιουργήσουμε από την ανακύκλωση. Η ανακύκλωση προστατεύει επίσης τους φυσικούς πόρους όπως τα δέντρα, τα ορυκτά και το πετρέλαιο. Για παράδειγμα, το μεγαλύτερο μέρος του χαρτιού είναι φτιαγμένο από δέντρα. Αλλά εάν το παλιό χαρτί ανακυκλώνεται, χρειάζονται λιγότερα δέντρα για τη δημιουργία νέου χαρτιού. Η ανακύκλωση καταναλώνει επίσης λιγότερη ενέργεια. Μειώνει τη ρύπανση στον αέρα, το νερό και τη γη, γεγονός που προστατεύει το περιβάλλον και τη γη. Υπάρχουν 3 βήματα για την επιτυχή ανακύκλωση. Αρχικά, τα αντικείμενα προς ανακύκλωση πρέπει να συλλέγονται. Ίσως έχετε παρατηρήσει ότι εκτός από τους συνηθισμένους κάδους απορριμμάτων μπορεί να έχετε και έναν μπλε κάδο. Σε πολλά μέρη παρέχουν αυτούς τους κάδους εκτός από τους κανονικούς κάδους απορριμμάτων. Μπορείτε να βάλετε τα ανακυκλώσιμα αντικείμενά σας σε αυτούς τους κάδους. Στη συνέχεια, τα αντικείμενα στα ανακυκλώσιμα δοχεία μεταφέρονται στα κέντρα ανακύκλωσης. Δεύτερον, τα αντικείμενα πρέπει να ταξινομηθούν σε διαφορετικές κατηγορίες όπως χαρτί, γυαλί, αλουμίνιο, πλαστικό. Αυτό συμβαίνει γιατί κάθε υλικό ανακυκλώνεται διαφορετικά από το άλλο. Τρίτον, τα ανακυκλωμένα αντικείμενα πρέπει να υποβάλλονται σε επεξεργασία σε εργοστάσιο ανακύκλωσης με ειδικούς τρόπους ανάλογα με το τι είναι το αντικείμενο. Ένας από τους στόχους της ανακύκλωσης είναι η μείωση των απορριμμάτων. Πώς όμως? Αντί να παίρνετε ένα νέο κομμάτι χαρτί κάθε φορά που θέλετε να σχεδιάσετε μια εικόνα, δοκιμάστε να χρησιμοποιήσετε το πίσω μέρος ενός παλιού χαρτιού. Εάν φέρνετε μεσημεριανό στο σχολείο, αντί να χρησιμοποιείτε πλαστικές σακούλες για τα μεσημεριανά σας είδη, δοκιμάστε να χρησιμοποιήσετε δοχεία που μπορούν να πλυθούν και να επαναχρησιμοποιηθούν. Δωρήστε τα παλιά σας ρούχα που δεν σας ταιριάζουν πια. Η επαναχρησιμοποίηση είναι η έβρεση ενός νέου τρόπου χρήσης των σκουπιδιών, ώστε να μην χρειάζεται να τα πετάξετε. Μπορείτε επίσης να δείτε εάν κάτι μπορεί να διορθωθεί πριν αποφασίσετε να το πετάξετε και να πάρετε ένα νέο. Υλικά που μπορούν να ανακυκλωθούν στον μπλε κάδο είναι χαρτί, γυαλί, πλαστικό, χαρτόνι, αλουμίνιο, λευκοσίδηρος. Σε άλλους ειδικούς κάδους ανακύκλωσης μπορούμε να ανακυκλώσουμε λαμπτήρες, μπαταρίες, ηλεκτρικές συσκευές, εξαρτήματα υπολογιστών και κινητών τηλεφώνων. Υπάρχουν όμως και ορισμένα πράγματα που δεν μπορούν να ανακυκλωθούν, όπως κεραμικά είδη, αφρολέξ, φελιζόλ, λάστιχα αυτοκινήτου, λάστιχα κήπου, πλαστικά καλαμάκια, CD, DVD. Ακόμα και αν δεν έχετε κάνει ανακύκλωση πριν, μπορείτε να ξεκινήσετε σήμερα.
Πάρτε ένα καθαρό κάδο απορριμμάτων ή κουτί και βάλτε μία ετικέτα ανακύκλωσης. Θυμηθείτε να μειώσετε, να επαναχρησιμοποιήσετε και να ανακυκλώσετε. Όταν τα κάνετε όλα αυτά, βοηθάτε να σωθεί ο πλανήτης.